It's my pleasure to welcome to the stage the members of our youth engagement scheme and to pass it to them to kick off the last run of our sessions for today. Εσωτερική γαλήνη, μεγάλη λέξη. Δύσκολο να βρεθεί σε συγκεκριμένες συνθήκες. Το ερώτημα όμως είναι γιατί. Δεν καταλαβαίνω τους κανόνες που με αποτρέπουν από αυτή. Γιατί να κάθομαι να υπομένω τα αρνητικά σχόλια της οικογένειάς μου. Γιατί πρέπει επίσης να τα ακούω χωρίς να μπορώ να μιλήσω και να υπερασπιστώ τον εαυτό μου. Από σεβασμό λένε, λες και αυτοί με σέβονται. Γιατί να μην μπορώ να κρατήσω το χέρι του ανθρώπου που έχω διαλέξει έξω από φόβο. Γιατί πρέπει να βρίσκομαι στο ίδιο αποπρηκτικό περιβάλλον του σχολείου για 5 μέρες επί 7 ώρες την εβδομάδα, χωρίς φίλους και καμία υποστήριξη από τους καθηγητές. Γιατί να με αφήνουν οι φίλοι μου στις δύσκολες καταστάσεις. Βασικά, τώρα που το σκέφτομαι, γιατί να είμαι μόνος μου. Καλησπέρα σας. Με αυτά τα δύο από τα βίντεο που δημιούργησαν την περασμένη χρονιά έφηβοι από τις ομάδες μας, τις εφηβικές συμβουλευτικές ομάδες, ξεκινάμε το πάνελ για το Yes. Το πάνελ που ξεκινάω από εκεί προς τα εδώ, πάμε από κάτω προς τα πάνω ηλικιακά, έχει την Έλντα, τον Αρκάδιο, την Πατήλ, τον Σάβα, την Αλίκη και τον Γιώργο, με τα μικρά όλοι. Έτσι για να νιώσουμε λίγο όλοι μαζί, λίγο νέοι. Θα σας πω, αποφασίσαμε να κάνω εγώ μια σύντομη εισήγηση κάποιων λεπτών, να σας παρουσιάσω λίγο τις βασικές αρχές και θεωρούμε ότι τι βήματα έχουμε κάνει με το Yes μέχρι σήμερα και στη συνέχεια θα κάνουμε μια κουβέντα μαζί, προσπαθώντας έτσι να μοιραστούμε μαζί σας λίγο από την ενέργειά μας. Το Yes λοιπόν, Youth Engagement Scheme, πρόγραμμα νεανικής συμμετοχής, γεννήθηκε μέσα από την ανάγκη, το αίτημα, να ακούμε συστηματικά τη γνώμη των παιδιών για αυτά που κάνει η Πρωτοβουλία για την Ψυχική Υγεία Παιδιών και Εφήβων. Αρχές του 2022, με προσέγγισε η κυρία η Ελιάνα Κόνιαλη και η Ελιάνα μου ζήτησε, με βάση την εμπειρία μου στο συνήγορο του παιδιού, αλλά και δράσεις που είχαμε, εγώ ήμουνα στο συνήγορο από το 2003 ως το 2018, το τμήμα του συνηγόρου του πολίτη της Ανεξάρτητης Αρχής που ασχολείται με τα δικαιώματα του παιδιού και στη συνέχεια με μια εθελοντική πρωτοβουλία που την ονομάσαμε Πρώτα 12, πρωτοβουλία για το άρθρο 12, το άρθρο της Σύμβασης που μιλάει για το δικαίωμα των παιδιών να εκφράζουν ελεύθερα τη γνώμη τους και την υποχρέωση των ενηλίκων να ακούν τα παιδιά πριν πάρουν αποφάσεις. Μου ζήτησε λοιπόν να σχεδιάσουμε μαζί ένα πρόγραμμα για να ακούγεται τη φωνή των παιδιών σε σχέση με όλα αυτά που ξεκίνησε να κάνει η πρωτοβουλία. Την εκπαίδευση εκπαιδευτικών και άλλων που ασχολούνται με τα παιδιά επαγγελματιών. Έτσι ξεκινήσαμε μια κουβέντα μαζί με την κυρία Κουμούλα, που είναι η τιμητική της σήμερα. Όλοι για την κυρία Κουμούλα έχουμε να πούμε καλά λόγια. Μαζί με τον Τζιοβάνι Σάλουμ, που επίσης είχα μια άψογη συνεργασία τον πρώτο καιρό. Τα βάλαμε κάτω και είπαμε, θα φτιάξουμε και στις 5 πόλεις ομάδες εφήβων, όπου θα ακούμε σταθερά, συστηματικά τη γνώμη των παιδιών για θέματα που ακουμπάνε στην ψυχική τους υγεία, που επηρεάζουν την ψυχική τους υγεία. Όχι αναγκαστικά από προβληματική άποψη, αλλά γενικότερα η επιρροή πάνω στη ζωή τους. Οι ομάδες αυτές συμφωνήσαμε να συγκροτηθούν με 20-25 παιδιά στην κάθε πόλη, να έχουν 2 άτομα επαγγελματίες που θα τις εποπτεύουν, ένα συντονιστή έτσι, πιο έμπειρο και με ένα διευκολυντή, μια διευκολύντρια
αγόρια και κορίτσια σε όλες τις θέσεις, που θα διευκολύνει την επικοινωνία με τα παιδιά και για να τη στήσουμε φυσικά θα έπρεπε να κάνουμε μια καλή συνεργασία με εκπαιδευτικούς που ξέρουμε στις πόλεις αυτές. Αρκετά απαιτητικό project, αλλά πάρα πολύ αποδοτικό από άποψη χαράς που μας έδωσε και εμάς τους ίδιους, αλλά και που βλέπαμε στα πρόσωπα των παιδιών μέσα από τα προγράμματα που κάναμε. Δεν θα προλάβω να σας πω πάρα πολλά σε αυτό το εισαγωγικό μου, αλλά να σας πω ότι συμφωνήσαμε να υιοθετήσουμε τις βασικές αρχές αυτού που λέμε νεανική συμμετοχή και δέσμευση. Engagement, λέμε στα αγγλικά, youth engagement. Και οι βασικές αρχές είναι ποιες? Να ακούμε προσεκτικά τα παιδιά, να κτίσουμε την εμπιστοσύνη ανάμεσά τους. Γι' αυτό κιόλας έχουμε πολλά παιχνίδια, έχουμε πολύ ευχάριστο κλίμα. Να βρούμε τρόπο να τα ακούμε με διαφορετικούς τρόπους, λεκτικούς και μη λεκτικούς, βάζοντας μέσα την τέχνη, βάζοντας μέσα άλλους τρόπους με τους οποίους μας στέλναν τα μηνύματά τους. Και για να φτιάξουμε αυτές τις ομάδες φυσικά χρειαζόμασταν και εκπαιδευτικούς ή άλλους επαγγελματίες που θα μας παρέπεμπαν τα παιδιά. Ναι, κάνουμε μια δημόσια πρόσκληση, αλλά χρειαζόμασταν μια συνεργασία έτσι ώστε να σχετιστούμε και με τους χώρους που ανήκουν τα παιδιά των ομάδων μας. Αρχίσαμε λοιπόν το 22-23 με τις πρώτες ομάδες στις 4 πόλεις, το Ηράκλειο μπήκε τη δεύτερη χρονιά, και με ομάδες που ήρθαν, ξέρετε, πατήσαμε τα πρώτα μας βήματα πολύ προσεκτικά και σιγά σιγά. Οι πρώτες συναντήσεις 6 ώρες, τον επόμενο μήνα 4 ώρες, και στις 4 ώρες αυτές ξεκινούσαμε πάντα με κύκλο, συνεχίσαμε με μικρότερες ομάδες, ερχόντουσαν σε ένα μέρος των συναντήσεων ή και σχεδόν σε όλο οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας της πρωτοβουλίας, οι οποίες ρωτούσαν τα παιδιά ή ακούγαν τα παιδιά, κάνανε μια αλληλεπίδραση φέρνοντας τη φωνή των επαγγελματιών, αλλά και ακούγοντας εκ μέρους της πρωτοβουλίας το τι έχουν τα παιδιά να πούν, αλλά και βρίσκοντας και άλλους δρόμους. Ένας δρόμος τον είδατε πιο πριν, φτιάχνοντας τέχνη, βίντεο, ζωγραφική, άλλους τρόπους με τους οποίους προσπαθούμε να αφουγκραστούμε τι τρέχει στη ζωή των παιδιών, τι είναι αυτό που χρειάζεται να ακούσουμε έτσι, και να προβληματιστούμε σε σχέση με το τι πρέπει να κάνουμε εμείς ενήλικοι. Οι συνεργοί μας, οι εκπαιδευτικοί, που πλέον έχουμε μια λίστα σχεδόν 400 ανθρώπους με τους οποίους στις 5 πόλεις συνεργαζόμαστε, πολύτιμα πρόσωπα. Η κυρία Βασιλαράκου είναι μία από αυτές, θα μας πει σε λίγο. Οι συνεργοί μας λοιπόν όχι μόνο βοηθούν στο να έρθουν τα παιδιά, αλλά μαζί με τα παιδιά κάνουν αντίστοιχες δράσεις μέσα στα σχολεία στη συνέχεια. Και έτσι, ενώ η πρώτη μας επιθυμία, η αρχική μας επιθυμία ήταν να ακούμε τα παιδιά για να φέρουμε τη φωνή τους στην πρωτοβουλία, να βοηθήσουμε τις επιμορφώσεις και όλο το πρόγραμμα όπως αναπτύσσεται, ανακαλύψαμε κι άλλη μια πολυτιμότητα του προγραμματός μας, διότι στέλνουμε προτάσεις και προς το σύστημα εκπαίδευσης, προς τα σχολεία. Έτσι, ήδη μετά από 2,5 χρόνια, μετά τα 2 πρώτα και πλέον τώρα αυτόν τον καιρό, έχουμε δημιουργήσει ένα υλικό, έχουμε παραγάγει ένα υλικό το οποίο το απευθύνουμε στα σχολεία. Είναι δράσεις διαλόγου για την ψυχική ευημερία και ευεξία των εφήβων και αυτό αξιοποιείται πολλαπλώς στα σχολεία, θα το πούμε και σε λίγο στην κουβέντα μας. Να μην ξεχάσω να πω το εξής. Για να κάνεις αυτή τη δουλειά χρειάζεται πριν απ' όλα να κάνεις καλή δουλειά με το προσωπικό σου. Έτσι, εκτός του ότι επιλέξαμε με πολύ προσοχή τους συνεργάτες, τις συνεργάτηδες, βρισκόμαστε κάθε εβδομάδα 1 2ωρο και ενδιαμέσως με διάφορους τρόπους και περνάμε και εμείς καλά. Χρειάζεται να περάσουμε και εμείς καλά για να περάσουν και τα παιδιά καλά μαζί μας. Το περνάω καλά, ξέρετε, όταν δουλεύεις με παιδιά είναι απαραίτητο. Δεν μπορείς να έχεις μια ομάδα παιδιών και απλώς να τα ρωτάς, πες μου τι, δεν θα σου πει κανένας τίποτα. Πρέπει να νιώσει άνετα το παιδί, να βρεθεί κοντά σου, να χαρεί. Και έτσι πριν απ' όλα είμαστε και εμείς μεταξύ μας. Είμαστε μία 12. Άρθρο 12 με 12 εξαιρετικούς ανθρώπους, οι 10 από τις πόλεις και 2, η Κατρίνα προνοείται και εγώ από την Αθήνα. Φτιάχνουμε μια ομάδα που διαρκώς είμαστε μεταξύ μας σε αναζήτηση, αξιολόγηση, δημιουργία, σκέψεις και μετά εφαρμογή. Το χρόνο
Να δω λιγάκι πώς τα πήγα. Νομίζω ότι προλαβαίνω λίγο ακόμα να πω 2 κουβέντες. Ο τρόπος είναι αυτός που δουλεύουμε εμείς σαν ομάδα. Χρειαζόμαστε τους συνεργούς και επικοινωνούμε και με τους συνεργούς. 3 με 4 φορές το χρόνο τους συναντούμε από κοντά στις πόλεις. Χρειαζόμαστε να φτάσουμε κοντά στα θέματα των παιδιών που απασχολούν γενικότερα τα παιδιά. Γι' αυτό το λόγο αφουγκραζόμαστε τα παιδιά μας και μετά κάνουμε και αντίστοιχες δράσεις στα σχολεία, όπως είπα πριν. Τα θέματα που διαλέξαμε μαζί με τα παιδιά μας ήταν την πρώτη χρονιά το άγχος και το στρες στην εφηβεία. Το βρήκαμε, μας το δώσαν τα παιδιά σαν πρώτο θέμα. Τη δεύτερη χρονιά μιλήσαμε για τις σχέσεις των παιδιών. Την τρίτη τώρα μας έχουμε οδηγηθεί στο προφίλ μου, την εικόνα που δίνω προς τα έξω, πώς επικοινωνώ τον εαυτό μου, τα συναισθήματά μου. Περπατάμε διερευνώντας και μιλώντας για αυτά που ανησυχούν τα παιδιά στην εφηβεία. 13 ως 17 ετών είναι η εφηβή μας. Αλλά βέβαια μιλάμε και για μικρότερες ηλικίες με τις μνήμες των παιδιών. Στο τέλος κάθε χρονιά κάνουμε απολογιστικές συναντήσεις. Δηλαδή περίπου 30 παιδιά, 15 εκπαιδευτικοί και οι υπόλοιποι όλοι που ασχολούμαστε, βρισκόμαστε, ανταλλάσσουμε, αξιολογούμε, προσανατολιζόμαστε. Έχουμε και κάποιες ειδικές δράσεις. Μία ειδική δράση που κάναμε πέρσι στο Σουφλί αφορούσε την σχέση χριστιανών και μουσουλμάνων. Στο γυμνάσιο Σουφλίου, με ένα εξαιρετικό διευθυντή, έγιναν δράσεις εκεί, με επίσης μια πολύ καλή συνεργάτηδα θεατρικού παιχνιδιού, δράσεις που τα παιδιά των 2 κοινοτήτων ήρθαν κοντύτερα και μας είπαν κιόλας τι πρέπει να γίνεται σταθερά όταν έχουμε αντίστοιχα τέτοιες μειονότητες σε ένα σχολείο. Φέτος ετοιμάζουμε ένα άλλο δύσκολο πρόγραμμα, απαιτητικό, στη Θεσσαλονίκη, με εξαιρετική ομάδα βεβαίως, το ΚΟΚΕΠΣΠΕ εκεί του Παπα-Νικολάου, που θέλουμε να ακούσουμε τη γνώμη των παιδιών που παραπέμπονται από το σύστημα δικαιοσύνης στις ψυχιατρικές, παιδοψυχιατρικές δομές για εκτίμηση και να δούμε τι μας λένε τα παιδιά για το σύστημα, τις σχέσεις τους με το σύστημα. Πώς θεωρούν ότι σχετίζονται με το σύστημα, πώς τους υποδεχτήκαμε, πώς θα θέλανε να λειτουργούμε καλύτερα μαζί τους. Όπως είπαμε, παράγουμε υλικά, δημιουργούμε όσο μπορούμε περισσότερο γνώση που τη διαμοιραζόμαστε, αλλά βέβαια η φωνή των παιδιών είναι πολύ σημαντική σε όλο αυτό το δρόμο. Θα ήθελα να ρωτήσω την κυρία Βασιλαράκου, έτσι, γιατί εγώ νομίζω πήρα το χρόνο μου, να ρωτήσω την κυρία Βασιλαράκου να μας πει 2 κουβέντες σε σχέση με τη δική της εμπειρία. Ξεκίνησε, είναι και τα 3 χρόνια κοντά μας, εκπαιδευτικός στο 2ο ΕΠΑΛ Εγάλεο εδώ στην Αθήνα, μαζί με τους άλλους συνεργούς, έστειλε παιδιά, βρέθηκε στις συναντήσεις μας, δοκίμασε να κάνει πράγματα στο σχολείο. Όλο αυτό πώς είναι, κυρία Βασιλεράκου? Να πω καταρχήν ότι ναι, είναι τιμή για μένα το ότι τα 3 τελευταία χρόνια δουλεύαμε με την ομάδα του Yes. Πραγματικά είναι τιμή που είμαι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οφείλω να ξεκινήσω έτσι. Πώς είναι? Αυτά τα παιδιά, όταν τα ακούσεις να σου μιλάνε για την εμπειρία τους στο Yes, γιατί εκεί βρίσκουν ένα χώρο που τους αφορά, σε χτυπά στο πρόσωπο ένα κύμα χαράς. Εγώ αυτό θέλω να το μοιραστώ μαζί σας. Πραγματικά σου μεταδίδουν αυτή τη χαρά τους. Είναι μια πολύ αισιόδοξη εικόνα να βλέπεις νέους εφήβους να ασχολούνται με πράγματα που τους αφορούν και να το κάνουν αυτό τόσο συνειδητά, να δίνουν το Σάββατό τους, να είναι δεσμευμένοι σε αυτό και να είναι τόσο πολύ ικανοποιημένοι. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι μια συνηθισμένη εικόνα εφήβου. Νιώθω πολύ μεγάλη ικανοποίηση που το έχω ζήσει αυτό από εκείνους. Θα κρατήσω στα πολύ θετικά την επιμόρφωση. Είπαμε πολλά για αυτήν. Θέλω ένα μόνο να αναφέρω, το κομμάτι της παρατήρησης. Εμείς οι εκπαιδευτικοί το κάνουμε πάρα πολύ να παρατηρούμε τα παιδιά. Είναι κομμάτι της φροντίδας μας για τα παιδιά. Αλλά πώς το κάνουμε? Αυτή η επιμόρφωση εμένα μου έδωσε το πώς παρατηρώ, τι παρατηρώ, πότε θα ανησυχήσω, πώς θα μιλήσω στο γονιό. Έχει μεγάλη αξία να το κάνουμε σωστά αυτή την παρατήρηση. Γιατί είναι μέρος του ρόλου μας, μπορούμε να το κάνουμε, μπορούμε να εντοπίσουμε μια δυσκολία και να ξέρουμε πού θα απευθυνθούμε. Πολύ, πολύ σημαντικό για μένα. Πολύ σημαντικό το υλικό που αρήχθη αυτά τα 3 τελευταία χρόνια. Πολύ ευχαριστούμε την πρωτοβουλία γι' αυτό. Το υλικό αυτό έχει την εγκυρότητα των ειδικών της ψυχικής υγείας, αλλά έχει και τη φωνή των παιδιών μέσα. Αυτή είναι η προστιθέμενη αξία. Δεν ήρθαν απλώς οι ειδικοί της ψυχικής υγείας να μας μιλήσουν και να μας δώσουν βιωματικές δράσεις. Έχουν ακούσει τα παιδιά, έχουν δουλέψει με τα παιδιά πάνω σε αυτές, οπότε αυτές οι δράσεις είναι πολύ πολύ όμορφο να τις εφαρμόσουμε και είναι και ευέλικτες. Μπορώ να τις δω αυτόνομες, μπορώ να τις εντάξω ως μέρος σε ένα μάθημά μου.
Πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Ερχόμαστε στο σχολείο. Αυτά τα παιδιά λοιπόν από το YES φέρνουν την εμπειρία τους, φέρνουν τις δράσεις τους και εμείς εδώ πάμε να τις υλοποιήσουμε σε άλλα τμήματα του σχολείου. Εδώ όλοι οι μαθητές μπαίνουν σε μια εμπειρία επικοινωνίας και αλληλεπίδρασης. Δεν είναι συχνό αυτό σε ένα σχολείο. Μέσα από αυτή τη συνεργασία, αυτό το μαγικό συν της λέξης ξαφνικά παίρνει αξία για τα παιδιά. Γίνεται πραγματικότητα, γίνεται βίωμα. Και εκεί αρχίζουμε και μιλάμε και για αξίες. Και μιλάμε και για το σεβασμό. Και μιλάμε και για την αναγνώριση του άλλου. Αυτό το διαφορετικό, αυτό που είπατε και πριν, ότι αυτό το διαφορετικό είναι πλούτος. Αυτό το παιδί δεν θα το καταλάβει από ένα μάθημα καθέδρας. Θα το καταλάβει μόνο ως βίωμα όταν δει απέναντί του τον άλλον, την άλλη άποψη. Και εκεί θα δει ότι αυτό πραγματικά μπορεί να είναι πλούτος. Εν τέλει, θέλω να πω ότι αυτές οι δράσεις για μένα μπορούν να αποτελέσουν πραγματικά μια εμπειρία όχι μόνο αλληλεπίδρασης, μια εμπειρία δημοκρατικής πράξης. Που η δημοκρατική πράξη στο σχολείο δεν είναι αυτονόητη, μπορεί να απέχει πολύ από αυτό που ακούμε σε έναν επιστημονικό λόγο και έχει σημασία για να γίνει πραγματικότητα να είναι η καθημερινή πράξη σε μια σχολική κοινότητα. Άρα το σχολικό κλίμα μπορεί να αλλάξει, μπορεί να εμπλουτιστεί βαθιά με αυτές τις δράσεις, να αναστοχαστούμε. Το είδαμε στο σχολείο μου. Ομολογώ ότι είμαι σε ένα δύσκολο σχολείο, σε μια γειτονιά που τα παιδιά μπορεί να έχουν και διαφόρων ειδών προβλήματα και κοινωνικού και οικονομικού χαρακτήρα. Πόσο σημαντικό είναι να αναστοχαστούμε οι εκπαιδευτικοί, να ξαναδούμε τα δικά μας στερεότυπα, να δούμε πόσο αφήνουμε χώρο στα παιδιά να μιλήσουν, πόσο τους δίνουμε τη φωνή και πόσο πολύ αυτό που πολύ μας το έχει διδάξει ο κύριος Μόσχος, ακούμε και τους δίνουμε ότι ακούμε αυτά που λένε και τα κάνουμε κάτι αυτά που μας λένε. Νομίζω ότι το κρίσιμο αυτή τη στιγμή είναι πώς μπορούμε να διατηρήσουμε αυτές τις δράσεις στα σχολεία, να τις σεβαστούμε, πώς θα τις εφαρμόσουμε. Είναι η μεγάλη πρόκληση για μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταλάβατε γιατί διαλέξαμε την κυρία Βασιλαράκου, γιατί όλα αυτά που δεν είπα εγώ τα λέει καλύτερα από μένα. Αλλά θα επιμείνω σε 2-3 πράγματα που ξέχασα εγώ, από το άγχος αν θα μου φτάσει ο χρόνος. Το ένα στοιχείο είναι αυτό που αναφέρατε για την επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Για μένα πολύ σημαντικό. Έχουμε πάρει πολύ καλή ανατροφοδότηση. Πόσο χαρούμενοι είναι οι εκπαιδευτικοί που συμμετείχαν στη βασική εκπαίδευση. Που είναι απαραίτητο. Δεύτερο, το στοιχείο που είπατε για τις αξίες, οι οποίες στις συζητήσεις μας, ξέρετε, πάνε μαζί με τις δυσκολίες. Τα παιδιά δεν θα βγουν εύκολα να μιλήσουν για τις δυσκολίες τους. Όταν όμως βιωματικά μπουν σε μια διαδικασία αλληλοσεβασμού, που συμφωνούμε για την εχεμήθεια, που συμφωνούμε για τον αλληλοσεβασμό με δική τους πρόταση, που συμφωνούμε ότι θα μπορούμε να μιλήσουμε για πράγματα που μας καίνε, χωρίς να μπούμε πολύ βαθιά στα προσωπικά μας, εξάλλου δεν είναι ψυχοθεραπευτικές οι ομάδες μας, είναι επικοινωνιακές. Αλλά θα ακουμπήσουμε και σε μεγάλες δυσκολίες. Είχαμε παιδιά, είναι μια ομάδα με πολύ διαφορετικά παιδιά, από διαφορετικά σχολεία, τυπικής και μη τυπικής ανάπτυξης, με παιδιά από άλλες χώρες. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε τον αλληλοσεβασμό και να μάθουμε πώς χειρίζομαι τη δυσκολία. Ο Σάββας ο Μεταξάς, ύστερα από πολλά χρόνια στα παιδικά χωριά ΣΟΣ, είχαμε τη μεγάλη χαρά να έρθει και να μπει και να είναι στέλεχος εδώ συντονιστής της Αθήνας και του παραδίδω τώρα την επικοινωνία με τα παιδιά μας. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θέλω αρχικά να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Έλντα, τον Αρκάδιο και την Πατήλ που είναι εδώ μαζί μας, που δώσατε χρόνο και ενέργεια γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό για μας που είστε εδώ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε κάνει με τα παιδιά ωραίες συζητήσεις φτάνοντας στη σημερινή ημέρα και θυμηθήκαμε πολλά πράγματα από τις ομάδες, από την παρουσία των παιδιών στην πρώτη ομάδα της Αθήνας, στην πρώτη χρονιά του προγράμματος. Και θέλουμε έτσι να φέρουμε κάποια από αυτά τα πράγματα σήμερα σε εσάς. Εγώ, σε έναν έτσι ρόλο άτυπου ρεπόρτερ, θα προσπαθήσω να φέρω από τα παιδιά αυτές τις εμπειρίες συνομιλώντας μαζί τους. Και θα ξεκινήσω με μια ερώτηση που μου αρέσει πάρα πολύ να την κάνω και να τη συζητάμε. Τι ήταν αυτό που σας φάνηκε το πιο σημαντικό και το πιο σημαντικό στοιχείο του προγράμματος που συμμετείχατε στον πρώτο χρόνο? Και ξεκινάμε με την Πατήλ που έχει πρώτη. Γεια σας και από μένα. Είναι τιμή μου να βρίσκομαι εδώ σήμερα. Για μένα το πιο σημαντικό στοιχείο του προγράμματος ήταν το ότι υπήρχε το συναίσθημα, το οποίο λείπει από τη ζωή μας. Συναισθήματα, νιώθαμε ελευθερία, ελευθερία να εκφράσουμε την άποψή μας, να ακουστούμε. Υπήρχε ένας αλληλοσεβασμός μεταξύ των παιδιών. Και επίσης, άλλο ένα σημαντικό στοιχείο του προγράμματος
ήταν το ότι στις συναντήσεις μας πολλές φορές συμμετείχαν ειδικοί ψυχικής υγείας, οι οποίοι μπορέσαν να μας μάθουν πολλά πράγματα και όχι μόνο βοήθησαν εμάς, αλλά και μας βοήθησαν να μπορούμε να διαχειριζόμαστε καταστάσεις που μπορούμε να δούμε, είτε συμμαθητές μας, είτε φίλους μας. Και πιστεύω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και επίσης μας λύσαν και απορίες που μπορεί να είχαμε πάνω σε θέματα ψυχικής υγείας. Οπότε αυτό είναι ένα ακόμα πολύ σημαντικό στοιχείο. Να συμπληρώσω εδώ πέρα ότι κάτι που συνηθίζουμε να κάνουμε στις ομάδες είναι τα ανώνυμα ερωτήματα μέσα σε ένα καπέλο, που τα παιδιά μπορούν να γράψουν ένα ερώτημα και να το απευθύνουν σε κάποιον ειδικό ψυχικής υγείας. Οπότε αυτομάτως γίνεται και πιο εύκολη η έκφραση και είναι και πολύ ωραίος ο τρόπος που λειτουργεί αυτό μέσα στην ομάδα. Αρκάδη, τι θυμάσαι έντονα από τις συναντήσεις της ομάδας? Λοιπόν, θα πω ότι θυμάμαι έντονα το πώς αρχίζαν οι συναντήσεις μας. Γιατί πριν αρχίσουμε μία τέτοιου είδους συνάντηση, χρειάζεται να μπούμε πρώτα στο κλίμα της συνάντησης. Και αυτό το κάναμε στην ομάδα μας με διαφόρων ειδών παιχνίδια που μας ξυπνάγανε και μας δίναν την ενέργεια για να μπορούμε να συνεχίσουμε μετά να δουλεύουμε ομαδικά. Οπότε θα πω αυτό, το πώς ξεκινάγανε. Επίσης, το πώς κλείναμε τις συναντήσεις μας ήταν πολύ ωραίο. Συνοψίζαμε το τι έγινε κατά τη διάρκεια της συνάντησης και λέγαμε ο καθένας μια λέξη, ας πούμε, για το τι θα μας μείνει από αυτή τη συνάντηση. Μπορούμε να το κάνουμε και εδώ αυτό στο τέλος, θα μας πάρει λίγη ώρα, αλλά... Έλντα, εσύ θες να μας πεις έτσι, τι σου είχε κάνει εντύπωση στην αρχή με το που το πρώτο μπήκε στην ομάδα? Εγώ θυμάμαι πάρα πολύ έντονα τη σημασία του κύκλου που είχαμε στις συναντήσεις μας. Ο τρόπος ο οποίος καθόμασταν έκανε τα παιδιά να νιώθουν ίσα μεταξύ τους. Και με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ πιο εύκολο σε ένα παιδί να εκφράσει τη γνώμη του. Σε αντίθεση στα σχολεία που τα παιδιά κάθονται στιβασμένα ο ένας πίσω από τον άλλον, μπροστά ο καθηγητής, στα πρωτοθρανία οι καλοί μαθητές και όσο πάει πιο πίσω οι πιο αδιάφοροι μαθητές. Και λέγαμε πώς θα έχει νόημα να ήταν τα σχολεία κάπως να έχουν τον κύκλο πιο έντονα μέσα. Ναι. Σούπερ. Όπως είπε και ο Γιώργος ο Μόσχος πριν, πολλά πράγματα στις ομάδες μας έχουν να κάνουν με εικόνα και ήχο. Δουλεύουμε πάρα πολύ στο οπτικοακουστικό, σαν έτσι ένα είδος digital storytelling των ιστοριών των παιδιών. Θα ήθελα να δούμε, αν είμαστε έτοιμοι, ένα βίντεο που γυρίστηκε την πρώτη χρονιά του προγράμματος στην ομάδα των Ιωαννίνων, που είχε τότε θέμα το άγχος. Είχαμε από όλες τις ομάδες. Ήταν σε κάθε πόλη, θα δούμε ένα λόγο χρόνου. Το θέμα ήταν το άγχος. Τα παιδιά είχαν πάρα πολύ ενεργή συμμετοχή στο βίντεο. Στη διαδικασία είδαν και πράγματα για το πώς γυρίζεις ένα τέτοιο βίντεο. Έγινε υπό την επίβλεψη ενός νεαρού κινηματογραφιστή του Αναστάσιου του Μαυρογιάννη, που ήταν σε όλες τις πόλεις, έτσι, συμμετείχε. Οπότε, αν θέλετε να δούμε αυτό το βίντεο και να συνεχίσουμε, είμαστε έτοιμοι. Μην τα μεγαλοποιείς όλα. Έμαθα κάτι για σένα. Δεν μας νοιάζει η γνώμη, Σιμών. Ο Βάζ ήρθε σπίτι. Πάλι δεν τα κατάφερες. Όλοι σε σχολιάζουν με τις παρέες που κάνεις. Τι αγχώνεσαι? Όλοι ξέρουν πως είσαι σε όλα τέλειος. Πάλι δεν τα κατάφερες. Μάλλον πρέπει να προσπαθήσεις λίγο παραπάνω. Μια φάση είναι, θα περάσει. Προσπάθησε λίγο παραπάνω. Λίγο παραπάνω, λίγο παραπάνω, λίγο παραπάνω, λίγο παραπάνω. Αυτό το υλικό
Τα 4 βίντεο είναι διαθέσιμα, παίζονται στα σχολεία, συζητούνται με τα παιδιά. Τα είχατε παίξει κι εσείς. Ναι, το έχουμε δει. Είναι αφορμή για συζήτηση με τα παιδιά. Και είναι πραγματικά υλικό που και στην εκπαίδευση, στην επιμόρφωση μπορεί να χρησιμοποιηθεί με κανονικό ρυθμό, αλλά και με τα παιδιά μπορεί να βοηθήσει μια κουβέντα στην τάξη. Να συνεχίσουμε έτσι την κουβέντα μας. Θα ήθελα έτσι να μας πεις, Πατήλ, αν θεωρείς, τι είναι αυτό που θεωρείς ότι ανησυχεί τα παιδιά, τι είναι μια ανησυχία των εφήβων, των παιδιών στην εφηβεία σήμερα. Σίγουρα αυτά που ανησυχούν τους εφήβους είναι πάρα πολλά, αλλά αυτό που κυριαρχεί είναι το ότι οι έφηβοι και οι νέοι νιώθουν ότι δεν έχουν φωνή. Και πολλές φορές όταν είμαστε μόνοι μας νιώθουμε πως δεν μπορούμε να αλλάξουμε κάτι και ότι είμαστε μόνοι μας σε όλο αυτό. Αλλά όταν ήμασταν στην ομάδα και όπως είπε και η Έλντα, καθόμασταν σε ένα κύκλο, ανταλλάσσαμε απόψεις και βιώματα. Καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει σε όλους αυτό το κοινό βίωμα και υπάρχει μια κοινή ρογμή που όταν είμαστε όλοι μαζί έτσι, κάπως μπορούμε να το ξανανώσουμε και να το ξαναφτιάξουμε όλο αυτό. Και αυτό φάνηκε και στη τελευταία μας συνάντηση, που είχαμε ένα μεγάλο χαρτί και γράφαμε όλες μας τις εμπειρίες από το πρόγραμμα. Ένα τεράστιο χαρτί του μέτρου. Ναι. Και σε μια φάση έρχεται ένας πολύ δυνατός αέρας και σκίζεται αυτό το χαρτί. Αλλά αντί να το πετάξουμε ή απλά να το αφήσουμε στη μέση, αποφασίσαμε απλά να ενώσουμε αυτή τη ρογμή και να το ράψουμε. Και πιστεύω ότι αυτό δείχνει όλο τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η ομάδα. Όταν είναι δεμένη. Ναι. Τέλεια. Αρκάδη, εσύ τι θα ήθελες διαφορετικό για τα άτομα στην εφηβεία στις ημέρες μας? Φαντάζεσαι κάτι διαφορετικό? Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να αλλάξω λίγο το θέμα της εμπιστοσύνης που έχουν οι νέοι, γιατί νομίζω δεν έχουν εμπιστοσύνη στους μεγαλύτερους και διστάζουν να ανοιχτούν και να πούν τα προβλήματά τους στους πιο μεγάλους. Και πιστεύω πως αυτό είναι κάτι που μπορούμε να αλλάξουμε. Και αυτό ήταν και στο σχολείο ίσχυε? Ναι. Δηλαδή και με τους καθηγητές. Πιστεύω πως έχει χαθεί αυτές οι συζητήσεις που μπορούμε να κάνουμε, που μπορούμε να έχουμε έναν καθηγητή σαν φίλο, να του πούμε το πρόβλημά μας. Αυτό. Έλντα, εσύ τι έχεις να προσθέσεις στο ότι κάτι, ας πούμε, είναι διαφορετικό, θα λες κάτι διαφορετικό σε αυτή την περίοδο, στην εφηβεία? Εγώ γενικά πιστεύω πως τα παιδιά λείπουν πολύ τα θετικά συναισθήματα, ειδικά στο σχολείο. Τα πράγματα γίνονται πολύ πιο επιφανειακά και γρήγορα. Και δυστυχώς κυριαρχούν τα συναισθήματα της μοναξιάς, του άγχους, του θυμού, της αποστασιοποίησης. Στο ΓΕΣ ήταν διαφορετικό το κλίμα, διότι ήμασταν πολλά παιδιά διαφορετικά μεταξύ μας, όμως μπορέσαμε και συνεργαστήκαμε και βγάλαμε κάτι πολύ όμορφο. Θέλεις να μας πεις αυτό το πολύ ωραίο που είπαμε τις προάλλες, που με αυτό η Έλντα μας παρακάλεσε να κλείσει την συζήτηση. Το κρατήσουμε λίγο, στο τελευταίο λεπτό θα το πει. Τέλεια. Έλντα, το κρατάμε για το τέλος, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, να πω το εξής, καταρχάς. Ότι βλέπετε αυτό που προσπαθούμε να ενδυναμώσουμε στα παιδιά, που αυτό θέλουμε να συμβαίνει σε όλα τα σχολεία, με όλα τα παιδιά, να νιώθουν τα παιδιά ότι είναι παράγοντες αλλαγής. Ότι μπορεί να αλλάξω την καθημερινότητά μου. Για τον εαυτό μου, για τη διπλανή μου, το διπλανό μου, για την ομάδα μου, για τη γειτονιά μου, για την πόλη μου. Να νιώθουν τα παιδιά, που δεν συμβαίνει δυστυχώς στις μέρες μας. Αυτό για να γίνει πρέπει να πιστέψουν, είπατε, ακούσατε, να εμπιστευτούμε τους μεγάλους. Λείπει η εμπιστοσύνη σε εμάς. Για να κτίσουμε την εμπιστοσύνη, χρειάζεται να βάλουμε μέσα στην εκπαίδευση όχι μόνο το στοιχείο της απόδοσης, της διάκρισης, της ατομικής διάκρισης που υπάρχει έντονα, αλλά και το στοιχείο της συμμετοχής, του μοιράσματος, του νιαξίματος. Γι' αυτό το λόγο κιόλας εμείς
παράγουμε σαν πρόγραμμα, εκτός από τις επιμορφώσεις και υλικά που τα δίδουμε πίσω στους εκπαιδευτικούς μας, σαν υλικά που μπορούν να αξιοποιηθούν στα σχολεία και θέλουμε να βελτιωθούν. Αυτή τη στιγμή έχουμε 12 σχολεία που τα λέμε ενεργά σχολεία, για την πιλωτικά το λειτουργούμε αυτό, για την προαγωγή της ψυχικής ευημερίας και ευεξίας των εφήβων. Το δεύτερο ΕΠΑΛ ελπίζουμε να είναι ένα από αυτά, που θα αξιοποιήσουν τα υλικά μας και θα μας δώσουν μια ανατροφοδότηση και μαζί με το Υπουργείο Παιδείας που έχει εγκρίνει το πρόγραμμά μας θα δούμε ένα βήμα που αφορά τη δημόσια εκπαίδευση μετά. Αυτό θέλουμε. Μια σκητάλη στη δημόσια εκπαίδευση που να είναι βελτίωση του τρόπου διαχείρισης των ζητημάτων που άπτονται της ψυχικής υγείας των μαθητών. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορείτε να μας πείτε δύο κουβέντες για το πώς ένα σχολείο, τώρα είσαστε σε ΕΠΑΛ που είναι δύσκολο, αλλά και από την άλλη και ένα πεδίο εφαρμογής αυτών που προτείνουμε. Και γενικότερα για το τι χρειάζονται τα παιδιά μας. Ναι, να πω καταρχήν από τη θέση του εκπαιδευτικού ότι πια το σχολείο είναι σε έναν άλλο αιώνα. Δεν υπάρχει καμιά αυθεντία και ευτυχώς. Δεν είναι ο καθηγητής που επί τη εμφανίσει ή μια αυθεντία, κανείς δεν θα μιλήσει. Πρέπει να τους πείσω ότι έχω ένα λόγο που είμαι εδώ και έχω ένα λόγο για εκείνους. Και νομίζω ότι τέτοιες δράσεις με βοηθούν στο να τους δείξω ότι εδώ σας ακούμε και θα κάνουμε κάτι μαζί και θα κάνουμε κάτι για σας. Και νομίζω ότι όταν τα παιδιά αποκτήσουν αυτή την εμπιστοσύνη, αποκτήσουν αυτή την οικειότητα, νιώσουν ότι το σχολείο πάλι είναι ένα σημείο αναφοράς για εκείνους, γιατί φοβάμαι ότι δεν είναι. Περνάμε 6 ώρες σε αυτό το χώρο. Πρέπει να τα δούμε όλα από την αρχή. Βέβαια, δεν πιστεύω ότι μπορούν να γίνουν άλματα, αλλά μπορούν να γίνουν μικρά βήματα. Το σημαντικό είναι να είναι σταθερά αυτά τα βήματα. Και αυτό είναι πώς θα κρατήσουμε τέτοιες δράσεις μέσα στα σχολεία. Εμένα προσωπικά με έχουν εμπνεύσει, πώς θα μπορέσουμε να εμπνεύσουμε και να παρασύρουμε ακόμα έναν σήμερα και ακόμα έναν αύριο, ώστε να χτίσουμε κάτι διαφορετικό. Έχει σημασία όμως η υποστήριξη από το Υπουργείο, δηλαδή έχει σημασία πώς μπορώ να το εντάξω. Υπάρχει ένα αναλυτικό πρόγραμμα πάντα, θα σας πούνε όλοι οι εκπαιδευτικοί, και εγώ θα το πω που με πιέζει. Πρέπει να βρω λοιπόν χώρους μέσα στο αναλυτικό πρόγραμμα να εντάξω τέτοιες δράσεις, αλλά υπάρχει και ένα κρυφό αναλυτικό πρόγραμμα, το οποίο μπορεί να κάνει πολύ σοβαρότερη δουλειά μέσα σε ένα σχολείο. Πρέπει να το αναδείξουμε αυτό το κρυφό αναλυτικό πρόγραμμα. Τέλος πάντων, τα παιδιά από το παράδειγμα μαθαίνουν και από το παράδειγμα εμπνέονται. Να πω, συγγνώμη, κάτι σχετικό που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Η κουλτούρα αυτή της ομάδας και των ομαδικών δράσεων που φέρνει και τα παιδιά εδώ πέρα και της ισότητας και του σεβασμού, όταν τα παιδιά των ομάδων μας προσπαθούν να το κάνουν στο σχολείο τους, υπάρχει μεγάλη δυσπιστία από τα παιδιά. Δεν θα γίνει γιατί δεν είναι έτοιμη η τάξη να το δεχτεί. Αλλά υπάρχει μια πολύ μεγάλη ελπίδα σε αυτό, γιατί στο τέλος της ημέρας φαίνεται ότι αν όντως το εντάξεις και το δοκιμάσεις, κατά πάσα πιθανότητα θα έχεις ένα θετικό αποτέλεσμα. Σε ξαφνιάζουν απίστευτα. Το έχω δοκιμάσει σε τμήματα που δεν το φανταζόμουν. Ούτε η Έλληνα θα το φανταζόταν. Τα παιδιά που στέλνω στην ομάδα και ερχόμαστε μετά και λέμε θα το κάνουμε εκεί. Και μου λένε, κυρία, είστε σίγουροι? Σε ξαφνιάζουν. Αλλά τα παιδιά τα ίδια ξαφνιάζονται. Το να βάλεις τα παιδιά σε κύκλο, σε ένα σχολείο, δεν ξέρω, η δικιά μου εμπειρία, είναι μαγκωμένα. Δεν μπορούν, δεν το έχουν συνηθίσει. Εγώ που τα βλέπω στο Λύκειο τα παιδιά, ίσως σε ένα δημοτικό να είναι αλλιώς, δεν το έχουν συνηθίσει να κοιτάζονται και να μιλήσουν. Γι' αυτό λέω ότι είναι και ένα μάθημα δημοκρατίας, γιατί το να βοηθήσει ένα παιδί να σταθεί όρθιο και να μιλήσει και να πει τη γνώμη του, του δίνεις μια τρομερή δεξιότητα για τη ζωή του. Μπορεί η δουλειά μας να είναι με μεγάλα παιδιά, αλλά τα μηνύματα αφορούν από τον υπηαγωγείο και πάνω το πώς πρέπει να δουλέψουμε. Και να κάνω και μια διευκρίνηση, τόσο το λόγο στην Έλντα. Θεωρούμε απαραίτητο όταν ακουμπάς αυτά τα ζητήματα να έχεις στο σχολείο οπωσδήποτε και ειδικούς ψυχικής υγείας, ψυχολόγο, κοινωνικό λειτουργό. Είναι απαραίτητο. Και μάλιστα σε μεγάλα σχολεία η μία μέρα τη βδομάδα δεν επαρκεί. Θέλουμε και προσδοκούμε να υπάρχει σε όλα τα σχολεία επαρκής κάλυψη και υποστήριξη. Δεν θέλουμε τους εκπαιδευτικούς να φορτώνονται την μετατροπή τους σε έναν διαφορετικό ρόλο. Τώρα, και θα γίνει και λάθος. Επειδή μας μένει 1 και 52, κλείνουμε με την φωνή της νέας γενιάς. Θυμηθείτε λίγο από αυτό που είπε η Πατήλη για τη ρογμή και το σκίσιμο του χαρτιού. Για πες, Έλντα. Στο ΓΕΣ αισθανόμασταν σαν τα λουλούδια που βγαίνουν από τις ρογμές, από τα ισοδρόμια, που ενώ τα έχουν κρύψει, βγαίνουν στο φως. Τέλεια, μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ και σας προσφέρουμε και 1 και 20 για την επόμενη ομάδα.